Αναπτύχθηκε στην Κρήτη κατά την εποχή του Χαλκού και υπήρξε ο πρώτος προηγμένος πολιτισμός της Ευρώπης. Οι Μινωίτες δημιούργησαν μεγαλοπρεπή ανάκτορα με πολυόροφες κατασκευές, σύνθετα υδραυλικά δίκτυα και εντυπωσιακές τοιχογραφίες. Διατηρούσαν εκτεταμένο θαλάσσιο εμπόριο στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο, επηρεάζοντας πολιτιστικά περιοχές όπως οι Κυκλάδες, η Αίγυπτος και η Ανατολία. Είχαν σύστημα γραφής, η γραμμική Α, και υψηλή τέχνη, ενώ η ευνίδια παρακμή τους μετά το 1450 π.Χ. πιθανώς συνδέεται με φυσικές καταστροφές, όπως για παράδειγμα η ηφαιστειακή έκρηξη της Θύρας στη Σαντορίνη ή ακόμα και εισβολές από την ηπειρωτική Ελλάδα. Εδώ πέρα σας δείχνω μερικά από τη γραμμική Α. Ο Μικηναϊκός πολιτισμός περί το 1700 π.Χ. έως το 1100 π.Χ. αναπτύχθηκε στη νότια ηπειρωτική Ελλάδα και τα νησιά, αποτελώντας έναν ελληνικό πολιτισμό με κέντρα ισχυρά ανακτορικά κράτη όπως οι Μικήνες. Οι Μικηναίοι διέθεταν γραφή που ήταν η γραμμική Β. Άντε πάλι, σήμερα δεν πάμε καλά. Που ήταν η γραμμική Β. Η οποία αποκρυπτογραφήθηκε από τον Βέντρις, αποδεικνύοντας ότι πρόκειται για πρώιμη ελληνική γλώσσα. Στο απόγειό τους επεκτάθηκαν στην Κρήτη, διαδεχόμενοι τους Μινωίτες, στην Κύπρο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Η περίοδος αυτή συνδέεται με θρυλικές μορφές, όπως ο βασιλιάς Μίνωας της Κρήτης, στο όνομα του οποίου ο Άρθουρ Έβανς ονόμασε το μινωικό πολιτισμό, και ο Αγαμέμνων των Μικηνών, ηγετική μορφή στον Τροϊκό πόλεμο σύμφωνα με την επική παράδοση. Αυτές οι μυθολογικές φυσιογνωμίες αντανακλούν την ανάμνηση των οργανωμένων βασιλείων της ύστερης εποχής του Χαλκού, στα οποία βέβαια αποδίδεται η πρώτη πολιτική και στρατιωτική ένωση των Ελλήνων σε πανελλήνια κλίμακα, όπως υποδηλώνει ο μύθος της εκστρατείας στην Τρία. Σημαντικές προσωπικότητες της συγκεκριμένης προϊστορικής περίοδου είναι ο Μίνος, μυθικός βασιλιάς της Κρήτης, συνδεδεμένος με τον Λαβύρινθο του Μινόταυρου. Ο Αγαμέμνων, θρυλικός ηγεμόνας των Μικήνων, που ηγήθηκε στην εκστρατεία εναντίον της Τρίας κατά τον Όμηρο. Αυτές οι μορφές, παρότι μυθολογικές, συμβολίζουν την εξουσία των πρώιμων ελληνικών βασιλείων του Αιγαίου. Περί το 1200 με 1100 π.Χ. σημειώθηκε η κατάρρευση του μικηναϊκού συστήματος και η έναρξη των λεγόμενων σκοτεινών αιώνων. Η παράδοση αναφέρεται στην κάθοδο των Δωριαίων, δηλαδή τη μετακίνηση νέων ελληνικών φυλών από τον βορρά προς τον νότο. Αν και ο όρος αυτός θεωρείται σχηματικός και οι έρευνες δείχνουν ότι οι Δωριείς δεν ευθύνονταν άμεσα για την πτώση των Μικηναίων. Οι πληθυσμιακές μετακινήσεις της εποχής ήταν υπαρκτές. Οι Δωριείς εγκαταστάθηκαν στην Πελοπόννησο, όπως Λακωνία, Αργολίδα και άλλες περιοχές, ενώ άλλα φύλλα όπως οι Ίωνες και οι Αιωλείς μετανάστευσαν σε νέες περιοχές. Οι Ίωνες της Αττικής και άλλων περιοχών, πιεζόμενοι από τις αλλαγές, έφυγαν προς τα νησιά όπως Εύβοια και Κυκλάδες και τα μικρασιατικά παράλια, όπως βλέπετε στην οθόνη σας. Ενώ οι Αιωλείς από την Θεσσαλία και την Βιωτία εγκαταστάθηκαν στη Λέσβο και την απέναντι ακτή της Μικράς Ασίας, περιοχή που ονομάστηκε Αιωλίδα.
Η περίοδος 1100 π.Χ. μέχρι 800 π.Χ. χαρακτηρίζεται από πληθυσμιακή ύφεση, απώλεια της γραφής και συρρίκνωση των οικισμών. Ωστόσο γύρω στο 800 π.Χ. αρχίζει η αναγέννηση διότι επαναμφανίζεται η γραφή με την υιοθέτηση του φοινικικού αλφαβήτου και την εξέλιξη αυτού σε ελληνικό. Συντίθενται τα ομηρικά έπι όπου διέδωσαν μνήμες του μικηναϊκού παρελθόντος και διαμορφώνεται σταδιακά ο θεσμός της πόλης κράτους. Οι διάσπαρτοι οικισμοί συνοικίστηκαν γύρω από ακρόπολεις, σχηματίζοντας ανεξάρτητες πόλεις με αυτοδιοίκηση, οι λεγόμενοι αστεί, όπως η Αθήνα, η Σπάρτη, η Θήβα, η Κόρινθος και άλλες περιοχές. Η κοινωνική οργάνωση μεταβλήθηκε από φιλετικά βασίλεια της προηγούμενης εποχής. Περάσαμε σε αριστοκρατικά καθεστώτα στις πόλεις, με σταδιακή ανάδειξη νέων θεσμών, όπως βουλές, συνέλευση πολιτών. Η αρχαϊκή εποχή, όπως λέγεται, από τον 8ο έως τον 6ο αιώνα π.Χ. είδε θεμελιώδεις πολιτικές μεταρρυθμίσεις. Παραδείγματος χάρη τους πρώτους νομοθέτες όπως ο Δράκων. Πάλι δεν ανοίγει αυτό. Όπως ο Δράκων, που θέσπισε τους πρώτους γραπτούς νόμους στην Αθήνα το 621 π.Χ. Και ο Σόλων, ο οποίος έζησε από το 639 έως το 559 π.Χ., υπήρξε σημαντικός Αθηναίος νομοθέτης, φιλόσοφος και ποιητής. Ένας από τους 7 σοφούς της αρχαιότητας. Με τις μεταρρυθμίσεις που έκανε το 594 π.Χ., κατήργησε τη δουλεία λόγω χρεών και έθεσε τις βάσεις για την πολιτική συμμετοχή των πολιτών ανεξαρτήτως καταγωγής, ανοίγοντας το δρόμο προς τη δημοκρατία. Παράλληλα, σε πόλεις όπως η Κόρινθος και η Αθήνα εμφανίστηκαν τύρανοι, μονάρχες με τη στήριξη του Δήμου. Παραδείγματος χάριν ο Πισίστρατος στην Αθήνα τον 6ο αιώνα π.Χ., που ενίσχυσαν την κεντρική εξουσία, προώθησαν έργα και την ευημερία, προλιένοντας το έδαφος για περαιτέρω εξέλιξη των θεσμών. Στα τέλη του 6ου αιώνα, η Αθήνα με τον Κλεισθένη στο 508 π.Χ. Περιμένετε, γιατί ποιος μου στέλνει μηνύματα. Αν είναι δυνατό. Στα τέλη λοιπόν του 6ου αιώνα, η Αθήνα με τον Κλεισθένη το 508 π.Χ. θεμελίωσε την πρώτη μορφή δημοκρατίας, αναδιοργανώνοντας τους πολίτες σε δήμους και εισάγοντας την ισονομία. Έτσι, από τις ζυμώσεις της αρχαϊκής περίοδου προέκυψε η κλασική πόλη κράτους με όριμους πολιτικούς θεσμούς. Σημαντικές προσωπικότητες της αρχαϊκής εποχής ήταν ο Όμηρος, επικός ποιητής του 8ου αιώνα π.Χ., στον οποίο αποδίδονται η Ηλιάδα και η Οδύσσεια, έργα που διέσωσαν μνήμες του μικηναϊκού κόσμου. Ο Λικούργος, νομοθέτης της Σπάρτης, τον 8ο αιώνα π.Χ., στον οποίο αποδίδεται η θεσμοθέτηση του σπαρτιακού συστήματος, η Μεγάλη Ρήτρα. Ο Σόλων, όπως αναφέραμε, μεταρρυθμιστής νομοθέτης της Αθήνας, που έθεσε τις βάσεις της Αθηναϊκής πολιτείας. Και ο Πισίστρατος, ο τύραννος της Αθήνας περί 546 π.Χ. με 528 π.Χ., υπό τον οποίο η πόλη γνώρισε ευημερία και πολιτισμική άνθηση. Ήδη από τους σκοτεινούς αιώνες ξεκίνησε ο πρώτος ελληνικός απικισμός το 1050 με 800 π.Χ. Δηλαδή οι μεταναστεύσεις ελληνικών φύλων από την ηπειρωτική Ελλάδα προς νέες πατρίδες. Οι μετακινήσεις αυτές οδήγησαν στην ίδρυση ελληνικών οικισμών στα νησιά του Αιγαίου, στην Κρήτη, στην Κύπρο, στα Ιόνια νησιά και ιδιαίτερα στα παράλια της Μικράς Ασίας.
Συγκεκριμένα διακρίνονται τρία κύρια ρεύματα. Ο αιωλικός απικισμός από φυλές της Θεσσαλίας και Βιωτίας προς τη Λέσβο και τη βορειοδυτική Μικρά Ασία, ο Ιωνικός πολιτισμός από Ίωνες της Αττικής, της Εύβοιας και του Άργους προς Κυκλάδες και Σάμο, Χίο και κεντρική Μικρασιατική ακτή. Και ο δωρικός απικισμός από Δωριής της Πελοποννήσου προς νότιες Κυκλάδες, Δωδεκάνησα, Κύπρο και νοτιοδυτική Μικρά Ασία. Ως αποτέλεσμα, γύρω στο 800 π.Χ. είχαν πλέον διαμορφωθεί οι βασικές ελληνικές διάλεκτοι και γεωγραφικές ενότητες. Οι Αιωλείς εγκαταστάθηκαν στην περιοχή της λεγόμενης Αιωλίδας, περί την Τροάδα και τη βορειοδυτική Μικρά Ασία, με πόλεις όπως η Σμύρνη, αρχικά αιωλική έως ότου καταλήφθηκε από Ίωνες. Οι Ίωνες, στη δική τους Ιωνία, δηλαδή κεντρικά μικρασιατικά παράλια από Σμύρνη έως Μίλητο, συν τη Σάμο και τη Χίο, συγκρότησαν το κοινό των Ιώνων με 12 πόλεις. Δεν μου γυρνάνε τα... Και ο δωρικός απικισμός, τα είπαμε, έτσι, ο αποδωρεής της Πελοποννήσου και της Νότιας Κυκλάδας, Δωδεκάνησα, Κύπρος, Νοτιοδυτική Μικρά Ασία. Ως αποτέλεσμα λοιπόν, τα είπαμε αυτά τα πράγματα, οι Ίωνες, τη δική τους, τα είπαμε και αυτά, και τη Χίο συγκρότησαν το τέτοιο. Και οι Δωριείς στα Δωδεκάνησα, όπως Ρόδο, Κος κλπ. Και στην νοτιοδυτική Μικρά Ασία με αποκορύφωμα την δωρική Εξάπολη, τις 6 πόλεις Κνίδος, Αλικαρνασσός, Ρόδος, Λίνδος, Κάμηρος, Ιαλισσός και Κος. Αυτοί οι νέοι ελληνικοί πληθυσμοί διατήρησαν την ελληνική γλώσσα και τα έθιμά τους, δημιουργώντας ακμαίες πόλεις που έμελε να γίνουν σημαντικά κέντρα πολιτισμού. Από τον 8ο αιώνα π.Χ. ξεκινά ο δεύτερος απικισμός, μια νέα φάση οργανωμένης απικιακής εξάπλωσης με αίτια τον πληθυσμιακό κορεσμό και την αναζήτηση εμπορικών ευκαιριών. Οι Έλληνες και οι ελληνικές πόλεις κράτη ίδρυσαν πλήθος απικισμών σε όλη τη Μεσόγειο. Από τις ακτές της σημερινής Ισπανίας και της Γαλλίας έως τη Λιβύη και το σημαντικότερο στον Εύξηνο Πόντο, στη Μαύρη Θάλασσα. Ιωνικές ιδιαίτερα πόλεις όπως η Μίλητος πρωτοστάτησαν στη δημιουργία απικιών στον Ελίσποντο, στο Βόσπορο και στον Εύξηνο Πόντο. Ιδρύθηκαν έτσι πόλεις όπως το Βυζάντιο, που μετέπειτα ονομάστηκε Κωνσταντινούπολη, από Μεγαρής το 667 π.Χ. Η Συνόπη, η απικία δηλαδή της Μιλήτου, το 800 π.Χ. και πλήθων άλλων στον Πόντο όπως Τραπεζούς, Κερασούντα, Ολβία, Παντικάπεο και άλλες. Στα τέλη του 6ου αιώνα υπήρξαν ελληνικές πόλεις γύρω από τη Μαύρη Θάλασσα. Εξασφαλίζοντας τους Έλληνες πρόσβαση σε σιτηρά, μέταλλα και ξυλία και δημιουργώντας δίκτυο εμπορίου που ένωσε τον ελληνικό κόσμο από τις στήλες του Ηρακλή, το Γιβλατάρ δηλαδή, έως τον Κάφκασο. Οι δεσμοί Μητρόπολης απικιών διατηρούνταν. Οι άπικοι δηλαδή θεωρούσαν εαυτούς απογόνους της Μητρόπολης. Όμως κάθε νέα πόλη ήταν ανεξάρτητη πολιτικά. Έτσι ο ελληνισμός εξαπλώθηκε γεωγραφικά, θέτοντας τα θεμέλια για τον οικουμενικό του χαρακτήρα.
Εδώ πέρα σας δείχνω το χάρτη, ποια ήταν η Ελλάδα τότε. Όλα αυτά εδώ που βλέπετε με σκούρο πορτοκαλί ήταν Ελλάδα. Οκ, κατανοητόν. Τα σημαντικότερα κέντρα και οι προσωπικότητες ήταν η Μίλητος. Η Μίλητος, όπως βλέπετε εδώ. Ιωνική πόλη, Μητρόπολη δεκάδων απικιών. Ίδρυσε 75 περίπου απικίες στον Εύξηνο Πόντο. Το Βυζάντιο, η απικία των Μεγαρέων, σε θέση στρατηγική που αργότερα θα εξελιχθεί στη νέα πρωτεύουσα του Ρωμαϊκού κράτους. Πυθέας, ο Μασαλιώτης, ένας από τους εξερευνητές από τη Μασσαλία, που ήταν ελληνική απικία, που τον 4ο αιώνα π.Χ. έφτασε ως τον Ατλαντικό Βορρά. Η απικιακή εξάπλωση γέννησε και στους πρώτους οικουμενικούς Έλληνες, που ανέπτυξαν γεωγραφικές γνώσεις και επικοινώνησαν ποικίλους λαούς, εμπλουτίζοντας τον ελληνικό πολιτισμό. Η παρουσία των Ελλήνων στη Μικρά Ασία απέκτησε με τον καιρό τοπικές ιδιαιτερότητες, δημιουργώντας ξεχωριστά ιστορικά παρακλάδια του ελληνικού έθνους. Οι Έλληνες του Πόντου, οι Πόντιοι δηλαδή, κατάγονται από τις απικίες που ίδρυσαν οι Ίωνες ναυτικοί στον Εύξηνο Πόντο, αρχής γενομένης από τη Συνόπη γύρω στο 800 π.Χ. Από τη Συνόπη ιδρύθηκαν διαδοχικά άλλες πόλεις στα νότια παράλια του Πόντου. Σημαντικότερη δε ήταν η Τραπεζούντα, ιδρυμένη το 783 π.Χ. Οι σύγχρονοι Πόντιοι είναι απόγονοι εκείνων των αρχαίων Ελλήνων που έζησαν επί αιώνες στην περιοχή, διατηρώντας τη γλώσσα, την ποντιακή διάλεκτο και την ταυτότητά τους. Κατά τη Βυζαντινή εποχή ο Πόντος ευημέρισε. Έγινε δηλαδή ίδρυση της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας το 1204 μετά Χριστόν, ενώ επί Οθωμανών αποτέλεσε απομακρυσμένη μεν αλλά ζωντανή κοινότητα του υπόδουλου ελληνισμού. Οι Πόντιοι παρέμειναν στην πατρίδα μέχρι τον 20ο αιώνα. Η μαζική μετανάστευσή τους στην ελεύθερη Ελλάδα του τότε θα συμβεί μετά το 1922, που θα το δούμε στο επόμενο live την Κυριακή ίσως. Απ' την άλλη υπήρχαν και οι Καπαδόκες. Εδώ πέρα σας δείχνω και ένα ακόμα τέτοιο για το πώς διαμορφώθηκε. Ο Πόντος, βλέπετε, Συνόπ, Μπάφρα κτλ, Σαψούντα κλπ. Εδώ πέρα, Συνόπη, Σαψούντα, Κερασούντα, Τραπεζούντα και Σαρία. Από εκεί έχουμε τους Καπαδόκες Έλληνες. Αναφέρονται οι Καπαδόκες Έλληνες, αναφερόμαστε στους ελληνόφωνους ή αλλιώς τουρκόφωνους Ορθοδόξους, κατοίκους της κεντρικής Μικράς Ασίας. Εδώ πέρα Καπαδοκία. Στην περιοχή της Καπαδοκίας. Η Καπαδοκία, αν και κατοικημένη από ανατολικές φυλές στην αρχαιότητα, άρχισε να εξελληνίζεται από την ελληνιστική εποχή. Ελληνικές πόλεις, διάδοση της ελληνικής γλώσσας μέσω του διοικητικού μηχανισμού των Σελευκηδών και αργότερα των Ρωμαίων βοήθησαν σε αυτό. Στη Βυζαντινή περίοδο η Καπαδοκία κατοικούνταν σε μεγάλο βαθμό από ελληνοορθόδοξους πληθυσμούς. Χαρακτηριστικό είναι το πλήθος των λαξευτών εκκλησιών με ελληνικές επιγραφές που σώζονται εκεί. Μετά την κατάκτηση από τους Σελτζούκους τον 11ο και 12ο αιώνα μετά Χριστόν, πολλοί Έλληνες της Ανατολίας εξισλαμίστηκαν ή αλλιώς εκτουρκίστηκαν γλωσσικά όμως. Ωστόσο η Καπαδοκία παρέμενε πυρήνας ελληνόφωνου χριστιανικού πληθυσμού επί Οθωμανών. Μέχρι τον 16ο αιώνα μετά Χριστόν η περιοχή είχε σε μεγάλο βαθμό υιοθετήσει την τουρκική γλώσσα, δημιουργώντας το φαινόμενο των Καραμανλίδων, δηλαδή Ορθοδόξων χριστιανών που μιλούσαν τουρκικά αλλά έγραφαν με ελληνική γραφή. Παρά αυτή την πολιτισμική αφομοίωση, οι Καπαδόκες διατήρησαν την πίστη και τις παραδόσεις τους. Συνδέθηκαν με το Πατριαρχείο και αποτέλεσαν ιδιαίτερο κλάδο του ελληνισμού έως και την ανταλλαγή πληθυσμών του 1923. Από εκεί και πέρα έχουμε και τους Έλληνες Ιωνίας.
μικρασιατικών παραλιών δηλαδή. Ήταν οι απόγονοι των Ιώνων απίκων και απάρτιζαν έως και τον 20ο αιώνα μία από τις πιο ακμαίες ελληνικές κοινότητες. Πόλεις όπως η Σμύρνη, η Έφεσος, οι Κλαζομενές και τα άλλα παράλια της Ιωνίας ευημερούσαν από την αρχαιότητα. Επί Ρωμαίων και ιδιαίτερα στο Βυζάντιο, η Δυτική Μικρά Ασία παρέμεινε ελληνόφωνη και πυκνοκατοικημένη από Έλληνες. Κατά την Οθωμανική περίοδο η Σμύρνη εξελίχθηκε σε μεγάλο εμπορικό κέντρο με πολυπληθυσμικό χαρακτήρα, όπου όμως οι Έλληνες αποτελούσαν την κυριότερη κοινότητα. Γι' αυτό και ονομαζόμασταν Γιαούρ Ισμύρ, δηλαδή άπιστη Σμύρνη. Οι μικρασιάτες αυτοί Έλληνες ανέπτυξαν εμπόριο, εκπαίδευση. Πολλές μεγάλες σχολές φημισμένες της Σμύρνης, της Κιδωνίας, του Αϊβαλή σπούδασαν εκεί πέρα τεράστιοι άνθρωποι που βοηθήσαν στην Επανάσταση του 1821 και διαδραμάτισαν εννοείται σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση του νεοελληνικού κράτους ως διασπορά. Πολλοί εύποροι έμποροι και λόγοι από τη Μικρά Ασία συνέβαλαν στην Ελληνική Επανάσταση και στην οικονομική πρόοδο της Ελλάδας τον 19ο αιώνα. Τέλος, έχουμε τους Κωνσταντινουπολίτες Έλληνες. Οι Έλληνες δηλαδή του φαναριού αποτέλεσαν ξεχωριστή ελίτ. Μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453, η βυζαντινή αριστοκρατία της πόλης σε μεγάλο βαθμό χάθηκε. Όμως σταδιακά αναδύθηκε μια νέα τάξη Ελλήνων γύρω από το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Στη συνοικία του φαναριού στην πόλη, οι λεγόμενοι φαναριώτες όπως ονομάστηκαν, ήταν ως επιτοπλίστων Έλληνες, καθώς και ορισμένες εξελληνισμένες οικογένειες Ρουμάνων που απέκτησαν πλούτο, μόρφωση και πολυγλωσσία και κατάφεραν να αναδειχθούν στο διοικητικό μηχανισμό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Από το 17ο αιώνα, πολλοί φαναριώτες κατέλαβαν υψηλά αξιώματα, όπως μεγάλοι δραγουμάνοι, δηλαδή διερμηνείς της υψηλής πύλης, αξίωμα που για πρώτη φορά πήρε ο Παναγιώτης Νικούσιος το 1661. Και οι ηγεμόνες των παραδουνάβιων ηγεμονιών Βλαχίας και Μολδαβίας. Οι φαναριώτες χρησιμοποίησαν τη μόρφωσή τους και τη γνώση ξένων γλωσσών για να γίνουν αποτελεσματικοί διπλωμάτες και διοικητικοί παράγοντες, ενώ παράλληλα ανέδειξαν το γένος διανοουμένων και ευεργετών Ελλήνων. Συνέβαλαν στην παιδεία με ίδρυση σχολείων, με δημιουργία λόγιων και βιβλιοθήκες και λειτουργήσαν ως φορείς των ευρωπαϊκών ιδεών στον υπόδουλο τότε ελληνισμό. Πολλοί από αυτούς, όπως ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος, ο Σκαρλάτος Καλιμάχης και άλλοι, έπαιξαν ρόλο και στην Ελληνική Επανάσταση που τα έχουμε δει σε άλλα live του 1821, αν και μερικοί δίστασαν αρχικά λόγω της θέσης τους. Αργότερα εντάχθηκαν στο ελληνικό κράτος ως πολιτικοί και διανοούμενοι. Και έτσι περνάμε στην... Οπότε βλέπουμε ότι η αρχαϊκή περίοδος, δηλαδή τον 8ο αιώνα π.Χ. και τα τέλη του 6ου π.Χ. αιώνα, σημαδεύτηκε, όπως είδαμε, από την διαμόρφωση των πόλεων κρατών και σημαντικές κοινωνικότητες. Τι έγινε ρε παιδιά, έκλεισε? Δεν ξέρω αν έκλεισε. Δεν ξέρω αν έκλεισε παιδιά, δεν καταλαβαίνω. Α, δεν έκλεισε, οκ. Okay. Γιατί παιδιά κάτι αποσυνδέθηκε το τέτοιο. Κάτι συμβαίνει. Όλα αυτά που σας λέω είναι μόνο μία ραχοκαγιά για να καταλάβουμε. Εννοείται πως υπάρχουν πολύ περισσότερα πράγματα που μπορούμε να αναφέρουμε, αλλά όλα αυτά καλό είναι να κάνετε και εσείς μία αναζήτηση. Εγώ σας δίνω μία βάση για να καταλάβετε ποιοι ήταν οι Μικρασιάτες και ποιοι ήταν οι Πόντιοι. Λοιπόν, στις αρχές λοιπόν του 5ου αιώνα π.Χ. οι Έλληνες ήρθαν αντιμέτωποι με την απειλή της πανίσχυρης Περσικής Αυτοκρατορίας. Οι Περσικοί πόλεμοι το 490 π.Χ. έως το 479 π.Χ. αποτέλεσαν κομβικό σημείο
διότι πόλεις κράτη άλλοτε ανταγωνιστικές ενώθηκαν απέναντι στο κοινό εχθρό. Το 490 π.Χ. η Αθήνα με στρατηγό τον Μιλτιάδη νίκησε τους Πέρσες στη μάχη του Μαραθώνα. Το 480 π.Χ. οι Πέρσες υπό τον Ξέρξη επανήλθαν. Οι Σπαρτιάτες υπό τον Λεωνίδα θυσιάστηκαν στις Θερμοπύλες, αλλά το ελληνικό ναυτικό υπό τον Θεμιστοκλή πέτυχε συντριπτική νίκη στην ναυμαχία της Σαλαμίνας το 480 π.Χ. Και την επόμενη χρονιά οι ενωμένοι πλέον Έλληνες κέρδισαν στις Πλατεές, τερματίζοντας την Περσική εισβολή. Μετά τους Περσικούς πολέμους ξεκινάει η κλασική εποχή, δηλαδή το 479 έως το 323 π.Χ. Η χρυσή εποχή του ελληνικού πολιτισμού. Η Αθήνα αναδείχθηκε ηγεμονική δύναμη μέσω της Αθηναϊκής Συμμαχίας ή αλλιώς της Δηλιακής Συμμαχίας. Βλέπετε όλα αυτά με το κίτρινο ενωθήκανε. Μετατρέποντάς την σε μια άτυπη Αθηναϊκή Αυτοκρατορία στη θάλασσα. Επί του Περικλή, που ήταν στρατηγός και ηγέτης της Αθήνας από το 461 έως το 329 π.Χ., η Αθήνα γνώρισε πρωτοφανή ακμή στην τέχνη, την αρχιτεκτονική και τη διανόηση. Ο Περικλής ήταν αρχαίος Έλληνας πολιτικός ρήτορας και στρατηγός του 5ου αιώνα π.Χ., της εποχής που φέρει και το όνομά του, μεταξύ των Περσικών και του Πελοποννησιακού πολέμου. Υπό την ηγεσία του αναγέρθηκαν τα μνημεία της Ακρόπολης, ο Παρθενώνας και άλλα πολλά, ενισχύθηκε η δημοκρατία και η Αθήνα έγινε το πνευματικό κέντρο του τότε κόσμου. Η σύγκρουση όμως συμφερόντων Αθήνας-Σπάρτης οδήγησε στον Πελοποννησιακό πόλεμο, το 431 έως το 404 π.Χ. Ένας μακροχρόνιος εμφύλιος πόλεμος που έληξε με ήττα της Αθήνας. Η Σπάρτη επιβλήθηκε προσωρινά ως κυρίαρχη δύναμη, αλλά σύντομα αμφισβητήθηκε από τη Θήβα, διότι επλήθε νίκη των Θηβαίων υπό τον Επαμεινόνδα επί των Σπαρτιατών στη μάχη των Λεύκτρων το 371 π.Χ. Τελικά, η αναταραχή στον ελληνικό κόσμο επέτρεψε στον ανερχόμενο βορεινό βασίλειο της Μακεδονίας να αναμειχθεί. Ο βασιλιάς Φίλιππος, ο δεύτερος της Μακεδονίας, με ισχυρό στρατό, φάλαγγα, κατέκτησε βαθμιαία τις νότιες πόλεις. Το 338 π.Χ. στη μάχη της Χερόνιας, οι ενωμένες δυνάμεις Αθήνας και Θήβας ιτήθηκαν και η ηγεμονία του Φιλίππου επιβλήθηκε σε όλη την Ελλάδα. Έτσι το τέλος του 4ου αιώνα σηματοδοτεί με τη μετάβαση από την κλασική εποχή της ανεξάρτητης πόλης κράτους σε μια νέα εποχή ευρύτερων ενοποιήσεων. Με τον όρο ελληνιστική περίοδο εννοούμε τα χρόνια από το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου το 323 π.Χ. έως την οριστική ρωμαϊκή κατάκτηση των ελληνιστικών βασιλείων, δηλαδή το 31 με 30 π.Χ. Ο Μέγας Αλέξανδρος, ο τρίτος, που γεννήθηκε το 356 και πέθανε το 323 π.Χ., γιος του Φιλίππου του δεύτερου, υπήρξε βασιλιάς της Μακεδονίας και ένας από τους μεγαλύτερους στρατηλάτες όλων των εποχών. Σε μία δεκαετία εκστρατιών από το 334 έως το 323 π.Χ. διέλυσε το Περσικό κράτος, κατακτώντας μια απέραντη αυτοκρατορία που εκτινόταν από την Αίγυπτο και τη Μικρά Ασία έως την Βακτριανή και την Ινδία. Ο Αλέξανδρος ο Μέγας ίδρυσε πολλές πόλεις, συχνά ονόματι Αλεξάνδρεια, με γνωστότερη την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, και προώθησε τη διάδοση του ελληνικού πολιτισμού στην Ανατολή. Μετά τον πρόωρο θάνατό του στην Βαβυλώνα το 323 π.Χ., οι στρατηγοί του, οι διάδοχοι, διαμοιράστηκαν τις κατακτήσεις τους ιδρύοντας ελληνιστικά βασίλεια,
το βασίλειο των Πτολεμαίων στην Αίγυπτο, των Σελευκηδών στη Συρία και την Ασία, των Αντιγονιδών στη Μακεδονία και άλλα πολλά, τα οποία καλό είναι να ψάξετε, να τα αναζητήσετε από ιστορικούς. Η εποχή αυτή χαρακτηρίζεται από την σύνθεση του ελληνικού στοιχείου με τα τοπικά ασιατικά και αφρικανικά στοιχεία. Πρόκειται για τον ελληνοανατολικό συμβιβασμό που γέννησε τον ελληνιστικό πολιτισμό. Η ελληνική γλώσσα, η κοινή διάλεκτος, έτσι, η κοινή ελληνική, έγινε lingua franca σε όλη την Ανατολή. Εδώ πέρα είμαστε, ναι. Έγινε lingua franca σε όλη την Ανατολή. Από τη Μεσόγειο μέχρι τον Ινδό ποταμό. Ελληνικά θέατρα, γυμνάσια, αγορές και ναοί εμφανίστηκαν σε μακρινές πόλεις, όπως η Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, η Αντιόχεια, η Σελεύκια στον Τίγρη ή η Αϊχανούμ στο Χιντουκούς. Την ίδια περίοδο η επιστήμη και οι τέχνες γνώρισαν άνθηση. Στην Αλεξάνδρεια η βιβλιοθήκη συγκέντρωσε όλη την ελληνική γνώση. Οι επιστήμονες σαν τον Ευκλήδη στα μαθηματικά και τον Αρχιμίδη στη μηχανική άκμασαν, ενώ η φιλοσοφία γνώρισε νέα ρεύματα. Στοικοί, επικούριοι δημιουργήθηκαν. Ωστόσο οι ελληνιστικές μοναρχίες συχνά πολεμούσαν μεταξύ τους. Γεγονός που εκμεταλλεύτηκε η ανερχόμενη Ρώμη. Το 168 π.Χ. οι Ρωμαίοι κατανίκησαν τη Μακεδονία στη μάχη της Πύδνας και ως το 146 π.Χ. υπέταξαν τον ελλαδικό χώρο μετατρέποντάς τον σε ρωμαϊκές επαρχίες. Το πτολεμαϊκό βασίλειο της Αιγύπτου έμεινε τελευταίο ανεξάρτητο, έως ότου καταλήφθηκε το 30 π.Χ. μετά το θάνατο της βασίλισσας Κλεοπάτρας. Έτσι η ελληνιστική εποχή έκλεισε με ολόκληρο τον ελληνικό κόσμο υπό ρωμαϊκή διοίκηση. Η κατάσταση της Ελλάδας από τη Ρώμη, η κατάκτηση της Ελλάδας από τη Ρώμη δεν σήμανε το τέλος του ελληνικού έθνους, αλλά την ένταξή του σε ένα ευρύτερο πολιτικό μόρφωμα, την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Οι ίδιοι οι Ρωμαίοι επηρεάστηκαν βαθύτατα από τον ελληνικό πολιτισμό. Χαρακτηριστική είναι η ρίση του ορατίου Graecia capta ferum victorem cepit. Δηλαδή, η κατακτημένη Ελλάδα κατέκτησε τον τραχή νικητή της. Ο ελληνικός κόσμος, υπό ρωμαϊκή διοίκηση, συνέχισε να ευημερεί πολιτιστικά. Η ελληνική γλώσσα παρέμεινε κυρίαρχη στην Ανατολική Μεσόγειο ως γλώσσα παιδείας, εμπορίου και διοίκησης. Οι Ρωμαίοι αυτοκράτορες ίδρυσαν νέες πόλεις στην Ανατολή και προσέφεραν περιόδους ειρήνης που τις ονομάζανε Pax Romana, μέσα στις οποίες οι ελληνικές πόλεις άνθησαν οικονομικά και πληθυσμιακά. Παράλληλα εμφανίστηκε μια νέα θρησκεία με καταγωγή από την Ανατολική Μεσόγειο, ο χριστιανισμός, που σύντομα διαδόθηκε στον ελληνόφωνο κόσμο. Οι Απόστολοι όπως ο Παύλος δίδαξαν το Ευαγγέλιο στην ελληνική γλώσσα και τα κείμενα της Καινής Διαθήκης γράφτηκαν επίσης στην ελληνιστική κοινή. Στον 3ο αιώνα μετά Χριστόν, μετά από φάσεις κρίσης, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία μετασχηματίστηκε. Το 330 μετά Χριστόν, ο Μέγας Κωνσταντίνος ίδρυσε την Κωνσταντινούπολη ως νέα πρωτεύουσα. Το γεγονός αυτό σηματοδοτεί τη μετάβαση στο βυζαντινό ή αλλιώς ανατολικορωμαϊκό στάδιο, όπου το ελληνικό στοιχείο θα καταστεί πλέον κυρίαρχο. Στη διάρκεια της Ρωμαιοκρατίας, πολλοί Έλληνες διέπρεψαν στις τέχνες και στις επιστήμες. Παραδείγματος χάριν ο γεωγράφος Στράβων από την Αμάσια του Πόντου τον 1ο αιώνα π.Χ. Ο ιστορικός Πλούταρχος από τη Χερόνια τον 1ο με 2ο αιώνα μετά Χριστόν. Ο γιατρός Γαληνός από την Πέργαμο τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν.
Η συνάντηση ελληνικού και ρωμαϊκού πνεύματος γέννησε τον ελληνο-ρωμαϊκό πολιτισμό της ύστερης αρχαιότητας, στον οποίο στηρίχθηκε αργότερα και ο μεσαιωνικός κόσμος. Τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, όταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, εδώ πέρα σας δείχνω και μερικά του Βυζαντίου, όταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία διαχωρίστηκε σε Ανατολική και Δυτική, ο Ελληνισμός έγινε ο κύριος φορέας της Ανατολικής, δηλαδή της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία, στη μέγιστη έκτασή της, το 1025 μετά Χριστόν, επί Βασιλείου του Δεύτερου, η οποία περιελάμβανε όλες τις παραδοσιακές ελληνικές πατρίδες, είχε ως εξής. Γνωστή ως Βυζαντινή, αποτελεί συνέχεια του αρχαίου ελληνορωμαϊκού κόσμου σε χριστιανικό πλαίσιο. Μετά τη διάσπαση του το 395 μετά Χριστόν, η Ανατολή, με κύρια γλώσσα τα ελληνικά, απέκτησε τη δική της πολιτική υπόσταση. Το Βυζάντιο διατήρησε τους ρωμαϊκούς θεσμούς, αλλά σταδιακά εξελίνησε τον χαρακτήρα του. Ήδη από τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν, επί Αυτοκράτορα Ηρακλείου, η ελληνική έγινε η επίσημη γλώσσα του κράτους αντί των λατινικών. Οι Βυζαντινοί αυτοαποκαλόντουσαν Ρωμαίοι, δηλαδή Ρωμιοί, όρος με εθνοτική συνέχεια στους νεότερους Έλληνες. Αλλά η θρησκεία, ο Ορθόδοξος Χριστιανισμός και η ελληνική παιδεία υπήρξαν τα συστατικά στοιχεία της ταυτότητάς τους. Στο χιλιετές Βυζαντινό κράτος, ο ελληνισμός διέσωσε την αρχαία κληρονομιά και την ανέπτυξε σε νέο πλαίσιο. Η Κωνσταντινούπολη, που ήταν η Νέα Ρώμη, αναδείχθηκε στην μεγαλύτερη πόλη της Ευρώπης επί πολλούς αιώνες, κέντρο πολιτισμού και εμπορίου. Το Βυζάντιο γνώρισε περιόδους δόξας αλλά και κρίσης. Επί του Αυτοκράτορα Ιουστιανού, τον 6ο αιώνα, παραδείγματος χάριν, που κατέκτησε εκ νέου τμήματα της Δύσης, όπως η Βόρεια Αφρική, Ιταλία, Ισπανία κλπ. Και συνέταξε το σώμα του αστικού δικαίου, την κωδικοποίηση του Ιουστιανού. Στον 7ο με 8ο αιώνα αντιμετώπισε αραβικές κατακτήσεις και την εσωτερική διαμάχη της οικονομαχίας, αλλά επέζησε. Τον 9ο-10ο αιώνα υπήρξε νέα ακμή. Η Μακεδονική δυναστεία από τον Αυτοκράτορα Βασίλειο τον Πρώτο το 867 επανέφερε τις εικόνες, ανασυγκρότησε την αυτοκρατορία και πέτυχε νίκες κατά Αράβων και Βουλγάρων. Επί Βασιλείου Δεύτερου του Βουλγαροκτόνου το 976 έως το 1025 μετά Χριστόν, το κράτος έφτασε σε αποκορύφωμα ισχύους του. Η ελληνική Μικρά Ασία, τα Βαλκάνια, η Νότια Ιταλία και όλα τα υπόλοιπα ήταν υπό βυζαντινή διοίκηση και ο πολιτισμός άκμασε. Έγινε αναβίωση γραμμάτων. Βοήθησαν ο Κύριλλος και ο Μεθόδιος όσον αφορά για τους υπόλοιπους για να μάθουν να μιλάνε στις βαλκανικές περιοχές. Όλα αυτά εδώ, τα σέρβικα, τα αλβανικά και όλα αυτά εδώ προέρχονται από τον Κύριο και τον Μεθόδιο. Στη συνέχεια, ωστόσο, νέες απειλές παρουσιάστηκαν. Οι Σελτζούκοι Τούρκοι νίκησαν τον Βυζαντινό στρατό στη μάχη του Μάντζικερτ το 1071, καταλαμβάνοντας μεγάλο μέρος της Μικράς Ασίας. Γεγονός που κλώνησε τον ελληνισμό της Ανατολής. Το 1204, κατά την τέταρτη σταυροφορία, η ίδια η Κωνσταντινούπολη κυριεύθηκε από τους Λατίνους, από τους Φράγκους, τους σταυροφόρους. Το ελληνικό έθνος βρέθηκε τότε κάτω από φραγκική κατοχή σε αρκετές περιοχές. Παραδείγματος χάριν φραγκικά πριγκιπάτα στην ηπειρωτική Ελλάδα. Στο Λατινικό Βασίλειο, ένα Λατινικό Βασίλειο της Θεσσαλονίκης και άλλα. Αλλά διατήρησε κρατικές εστίες. Τα ελληνικά κρατήδια της Νίκαιας, της Υπήρου και της Τραπεζούντας σχηματίστηκαν από βυζαντινούς φυγάδες. Το 1261 οι Έλληνες της Αυτοκρατορίας της Νίκαιας
ανακατέλαβαν την πόλη, αποκαθιστώντας τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία υπό τη δυναστεία των Παλαιολόγων. Αυτή όμως η ύστερη φάση ήταν περίοδος συνεχούς παρακμής. Οι Οθωμανοί Τούρκοι προέλαβναν σταδιακά. Μέσα στον 14ο αιώνα υπέταξαν τα μικρασιατικά εδάφη και προχώρησαν στα Βαλκάνια. Η άλλοτε κρατεά αυτοκρατορία περιορίστηκε στην Κωνσταντινούπολη και λίγες ακόμα περιοχές. Στις 29 Μαΐου του 1453 η Κωνσταντινούπολη έπεσε έπειτα από ηρωική άμυνα με τον τελευταίο αυτοκράτορα Κωνσταντίνο Παλαιολόγο να πεθαίνει μαχόμενος στα τείχη. Η άλωση της πόλης αποτέλεσε ορόσημο διότι το μεσαιωνικό ελληνικό κράτος αφανίστηκε και ο ελληνισμός πέρασε υπό ξένη κυριαρχία. Παρά την πτώση, η βυζαντινική κληρονομιά και η γλώσσα, η ορθοδοξία, το ρωμαϊκό όνομα θα συνέχιζε να συντηρεί την εθνική ταυτότητα των υποδούλων Ελλήνων για αιώνες. Η Οθωμανική κατάκτηση υπήρξε ένα πολιτισμικό σοκ για τον ελληνισμό, αλλά όχι ο αφανισμός του. Οι Έλληνες, αν και στερήθηκαν το δικό τους κράτος, διατήρησαν στον Οθωμανικό σύστημα μια σχετική συνοχή μέσω της πίστης και των κοινοτήτων τους. Ο Μωάμεθο δεύτερος αναγνώρισε το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως ως θρησκευτική και πολιτική κεφαλή, το λεγόμενο Μιλέτ Μπάση, όλων των Ορθοδόξων της Αυτοκρατορίας. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης, συχνά προερχόμενος από τις τάξεις των Φαναριωτών, έγινε ο γενάρχης του γένους, εκπροσωπώντας τους Ρωμιούς, τους Έλληνες υπηκόους. Το Ρωμαϊκό παρέμεινε ζωντανό, η ελληνική γλώσσα συνεχίστηκε να ομιλείται στις πατρογονικές εστίες, με εξαίρεση σε περιοχές που εκτουρκίστηκαν γλωσσικά πάντα. Η Ορθόδοξη Εκκλησία διέσωσε την πίστη, την παιδεία και κάποια αυτοδιοίκηση των κοινοτήτων μέσω των δημογερόντων. Οι Έλληνες κατατάσσονταν ως Ρουμ Μιλέτ, δηλαδή ρωμαϊκό έθνος μέσα στο Οθωμανικό σύστημα των Μιλέτ. Υπέστησαν βαριές φορολογίες, το χαράτσι δηλαδή, και μειονεκτική νομική θέση σε σχέση με τους μουσουλμάνους. Παραδείγματος χάριν απαγόρευση οπλοφορίας, νομική ανισότητα και πάρα πολλά άλλα. Επίσης, έως τον 17ο αιώνα εφαρμοζόταν ο παιδομαζωμός, το ντευσίρμε, η περιοδική αρπαγή αγοριών για το στρατό των γενιτσάρων, μέτρο οδυνηρό, που όμως παρήγαγε και χριστιανούς ομογενείς σε υψηλά αξιώματα της πύλης. Παρά τις δυσκολίες, ο υπόδουλος ελληνισμός επέδειξε αντοχή και προσαρμοστικότητα. Κατά τον 16ο-17ο αιώνα, οι μεγάλες ελληνικές κοινότητες της Κωνσταντινούπολης, της Σμύρνης, της Θεσσαλονίκης, της Ανδριανούπολης, της Τραπεζούντας, Κιδωνίες και πάρα πολλές άλλες ανέπτυξαν εμπόριο και βιοτεχνία. Σταδιακά αναδύθηκε μια ελληνική αστική τάξη εμπόρων και ναυτικών που διασυνδέθηκε με την Ευρώπη. Τον 18ο αιώνα οι Έλληνες πλειοκτήτες κυριάρχησαν στο εμπόριο της Ανατολικής Μεσογείου, αποκτώντας πλούτο και ναυτική εμπειρία, πολύτιμα για τον μετέπειτα αγώνα. Σε διάφορες περιοχές σημειώθηκαν τοπικές εξεργέσεις κατά καιρούς, όπως για παράδειγμα τα κινήματα των Σερβίων τον 17ο αιώνα και του Διονυσίου Σκυλοσόφου στην Ήπειρο το 1611, ή η εξέργεση του Ορλόφ το 1770 στην Πελοπόννησο, υποκινούμενη από τη Ρωσία, οι οποίες όμως κατεστάλησαν και συχνά συνοδευόντουσαν από σφαγές αντιπίνων. Οι Έλληνες στράφηκαν και στη μόρφωση. Ιδρύθηκαν ελληνικές σχολές σε πόλεις, όπως η Σχολή Πατριαρχείου, η Σχολή των Ιωαννίνων. Και αρκετοί νέοι μετανάστευσαν σε φιλικές χώρες, όπως η Βενετία, η Ρωσία, η Αυστρο-Ουγγαρία, όπου συγκρότησαν παροικίες, ελληνικές κοινότητες της Διασποράς. Αυτές οι παροικίες της Βενετίας, της Τεργέστης, της Βιέννης, της Μόσχας, της Οδυσσού και πόσες άλλες ανέδειξαν πλούσιους εμπόρους και λόγιους που θα γινόντουσαν προτεργάτες της εθνικής αφύπνισης. Αναπτύχθηκε το ρεύμα του νεοελληνικού διαφωτισμού
Λόγοι δηλαδή όπως ο Αδαμάνιος Κοραής στο Παρίσι, ο Ευγένιος Βούλγαρης και ο Νικηφόρος Θεοτόκης στη Ρωσία, ο Ρήγας Βελεστινλής, ο Ρήγας Φεραίος δηλαδή, στη Βιέννη, διέδωσαν τις ιδέες του ευρωπαϊκού διαφωτισμού και του εθνικισμού στους Έλληνες. Ο Ρήγας ειδικά οραματίστηκε μια εξέγερση όλων των Βαλκανίων κατά του Σουλτάνου. Εξέδωσε επαναστατικά κείμενα όπως ο Θούριος και χάρτες της Ελλάδας, αλλά συνελήφθη από τις Αυστριακές αρχές και παραδόθηκε στους Οθωμανούς, που τον στραγγάλισαν το 1798. Το όραμά του όμως ενέπνευσε πολλούς. Στα τέλη του 18ου αιώνα και στις αρχές του 19ου αιώνα οι συνθήκες ορίμασαν, η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε αρχίσει να παρακμάζει, ενώ οι Έλληνες είχαν αποκτήσει αυτοπεποίθηση μέσω του εμπορίου, της παιδείας και της επαφής με τη Δύση, όπου έβλεπαν εθνικές επαναστάσεις όπως η Γαλλική Επανάσταση του 1789 και πέρανε θάρρος. Στο επόμενο κομμάτι γίνεται όλα αυτά που έχουμε εξηγήσει στο πρώτο κομμάτι για το πώς δημιουργήθηκε η Ελληνική Επανάσταση στη Μολδοβλαχία κτλ. Ξέρω ότι υπάρχουν πάρα πολλά που μπορούν να υποθούν ακόμα. Πιστεύω όμως ότι είναι μια ραχοκαλιά για όλους εσάς που δεν ξέρετε ποιο είναι το ελληνικό έθνος, να πάρετε αυτοπεποίθηση πάνω σας, να καταλάβετε ποιοι είμαστε, από πού προερχόμαστε και ότι η γνώση είναι δύναμη. Δεν είμαστε μια πόλη κράτος. Είμαστε ένα έθνος χιλιετιών. Και το ότι δεν έχουμε γνώση είναι ντροπή μας. Τελείωσε το πρώτο μέρος. Ευχαριστώ πολύ. Κάντε τίματα να ανέβετε. Ανέλαβε λιγάκι η Σοφία εσύ τώρα. Ή βασικά Αναστασία ανέλαβε εσύ. Εύχομαι να πήρατε πράγματα από το πρώτο μέρος και να σας άρεσε. Εύχομαι να καταλάβατε ακριβώς.